Παιδιά, αυτό είναι απόσπασμα από live. Κάντε εγγραφή. Ευχαριστώ. Κάπου δεν χτύπα κύριε. Τώρα αριστερά. Αριστερά. Και τέρμα ευθεία. Μοίρα. Όπα ρε, άμπους Ωραία είναι είναι. τα KFC. Μη. Πάμε. Έλα, Twister εγώ. Λοιπόν, μην πάτε μέσα με κοντρία. Έβαλα το. Ωραίος, βάρτε εσείς στήρι και περιμένετε από εμείς. Κάτσε. Τι πατώ πάνω. Λεπτό. Έτσι. Ναι, έτσι. Ναι, πάμε μέσα, πάμε. Ω, φιλενιάδες. Θύμισε μου ρε εσύ Γιώργο. Ήρθαν τα αλάνια. Ακριβώς. Έλα που είστε μαγιές. Έλα ρε μαγκάζονται. Θα πάμε στο Great σε λίγο. Πάμε δεν ρε είναι. Και μαγκές. εμείς τρομάκες. Και εμείς. 57. Τον Άραβα τον πιάσανε οι μπάτσι ρε. Θα τα πληρώσω. Δεν μπορεί. Καλησπέρα Πασάκου μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, τι κάνουμε, πώς είμαστε? Μια Ωραία χαρά. μαγαζάκια. Να είστε καλά, να είστε καλά. Θέλεις να πεις πόσα βγάζεις την ημέρα από αυτό. Δεν μπορώ να σας πω. Στο περίπου, Δεν γίνεται να πω. Καρισμένο απ' έξω πάνω να από 50 ξεκλειδωθεί. χιλιάρικα. Το Range Rover να ξεκλειδωθεί. Περάστε σας παρακαλώ έξω, αλλιώς θα κατασχεθεί. Γιατί? Έτσι ήρθε ο τροχονόμος, ξέρω εγώ. Τι είστε Τούρκοι ρε. Τι είπες? Τι Τούρκοι ρε. Κύριε. Τι Τούρκοι ρε. Σκάστε. Ωραία, πέσου να περάσει και αν το πάρει θα κάνει. Ο Όμηρος. Ποιος είναι, όχι ο Όμηρος είναι αυτό. Πού το καταλάβες από το μαλλί το καταλαβαίνεις. Όχι ρε. Κέρβο ποσότα, καχατερέτια μου. Καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς τι ορίσατε, είστε καλώς εσείς? Πάρε, τι είναι αυτή η κουτά. Λοιπόν, να παραγγείλουμε. Βεβαίως έρχομαι. Εγώ θα ξεκινήσω από εμένα. Θέλω ένα σουβλάκι χοιρινό. Έχουμε μπέργκερ και τορτίγια. Κοτόπουλο. Έχουμε μπέργκερ, τορτίγια, mega bucket, δηλαδή bucket κοτοπουκές. Και έχουμε και Πόσο? tower burger που είναι πιο μεγάλο και είναι πιο χορταστικό. Και το μπάγκετ πόσα έχει μέσα. Έχει αρκετά, 15. Και πόσο κοστίζει. Είναι... Λοιπόν, άμα πάρετε και μια Coca-Cola, είναι μαζί στα 1000 ευρώ. Φίλε, εδώ με γράφει τις τιμές πας στο μενού σου. Πώς? Εδώ δεν γράφει τις τιμές σου στο μενού σου, εδώ, αυτό που κρατώ εγώ. Δεν γράφει τις τιμές, για να έρθω από έξω να το δω. Ωραίο να έρθει, ωραίο. Δεν γίνεται να μεταγράφει, για να δω. Δεν τα βλέπω καλά, αν γράφει. Μπορείτε να μου Για το να δω. διαβάσετε εσείς. Έτσι. Ναι. Ελάτε εδώ πέρα που είμαι. Εδώ πέρα έχει ένα κατάλογο. Δείτε εδώ. Α, έχει άλλο, το καινούριο, αυτό που πρέπει να είναι το παγιό που κράτω. Έλα. Sorry. Δεν είναι με. Φίλε. Ωραία, λοιπόν. Τα είδατε? Ωραία, Εγώ ναι. θέλω ένα mega baguette. Ένα mega bucket. Μισό λεπτό να Και πάω μια μέσα να το Coca-Cola. ετοιμάσω. Κατούρι στο γελίο. Πείτε μου. Ξεκινήσει το παιδί. Εγώ θέλω ένα mega baguette. Ένα mega Και μια bucket. Coca-Cola. Ωραία. Και μια Coca-Cola. Ναι. Πόσα κοστίζουν τούτο? 1000 ευρώ. Ναι, να πιω και εγώ το ίδιο. Το ένα. Ωραία. Μήπως θα θέλατε να βάλω πάπρικα, κάτι. Θέλω να μου Ακούτε χύσεις. εκεί? Θα βγει προφανώς πιο ακριβό. Φίλε, Όχι, ποιος είναι αυτό? Ζήσεις Φάβιο και χρόνια πολλά. Μεγάλος Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μάγια και παντού να σκουφίζεις, νιώσεις το φως Και όλοι να λένε ομόνια να σου
ευχή. Φύσα. Σπάνε το μάικ. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε. Και εγώ θέλω να παραγγείλω αυτό που παράγγειλε το παιδί. Καλό, πείτε μου. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Λοιπόν, ένα μπάκετ και μια κοκακόλα θέλουμε. Ακριβώς. Και εγώ τα ίδια θέλω, και εγώ τα ίδια. Ποιον τα δίνω. Σε μένα με το καπέλο. Το μπλε. Και ποσό Πείτε όρτε. μου, ευχαριστούμε. Ωραία, ευχαριστώ. Να είσαι καλά, παίχτε μου. Ευχαριστώ μεγάλη. Πολύ ωραίο το KFC, μου αρέσει πολύ. Να είσαι καλά, φίλε μου. Όποτε Θέλεις- θέλεις, εδώ είμαστε. Θέλετε να πείτε κύριε πόσα βγάζετε, όχι ακριβώς, ένα περίπου ας πούμε έτσι, ενώ Δεν βγάζει το μπορώ. μαγαζί. Δεν μπορώ να σας το απαντήσω αυτό, δεν είμαι το αφεντικό. Φίλε, Είσαι θέλω δικό. και εγώ τα ίδια. Και αυτός εδώ πέρα ρε. Αφεντικό. Το φαγητό θέλω. Ένα... Καλησπέρα στην κουμπέλα. Πες μου, τι θέλεις. Ό,τι πήρε το παιδί με το μαύρο. Τέλεια, τέλεια. Θέλεις να δεις αν μπορείς. Πες μου, Τι φίλε. πήρε το παιδί, δεν ξέρω γιατί δεν ήμουν τα παιδιά. Ένα mega box με κοκακόλα. Κάμω κουτί σου. Ωραία, ωραία. Για takeaway τα θέλω εγώ. Ναι, ναι, ένα mega box και μια κόλλα, έτσι. ναι. Κότσο, πέτεις αρέσκει μου το κουτί σου. Σκάτσε. Cuenta καταλερή καλαμπάρ. Βλέπεις, αν είναι ερωτία που λαπουτί. Η δωρά που σύφκει. Όχι ρε, ναι, μας μπορεί να ξέρει Κυπριακά, είναι ναι, Κυπρία ρε. Όχι. Έχει πολλές Κύπρες κύριε- που μου καλαμαρίζουν. Επίσης πουλάτε πουτί. Πουλάτε Σκάζει. πουτί. Ορίστε, κουτί. Ναι, πουτί. Κουτί, κουτί. Δεν ξέρω, Σπύρο, περίσσαν καθόλου κουτιά, γιατί για να πάρετε τα φαγητά. Όχι Ναι. πουτί. Ναι, ναι, πουτί. ναι, για κουτιά θέλουμε. Δεν ξέρω, μισό Θέλουμε λεπτό. και ένα κουτί για να τα βάλουμε μέσα και θέλουμε και πουτί. Κύριε, Σε μη σακούλα και δώστε στα παιδιά. ναι, Ωραία, ναι, ναι, θέλουμε και θέλω, πουτί. Πουτί, έχετε. Ρε βουρά, να δεις πως βουρά τούδος. Ωραία, ωραία. Όχι. Τέλεια. Μισό, Ευχαριστώ μισό, πάρα να πολύ. δώσει την αποθήκη, θα σας φέρω εγώ ένα κουτί εδώ που είπε ο κύριος. Α, οκ. Κοιτάξτε να έχετε και πουτί. Εσύ φίλε έχεις πουτί. Ορίστε, Έχετε πουτί. ορίστε. Πάρτε το. Τέλεια, ευχαριστούμε. Επίσης και να σας ρωτήσω, έχετε πουτί. Σας έχω δώσει. Όχι κουτί, πουτί. Αυτό δεν είναι ξέρουμε ο- τι είναι, δεν το κύριε. γνωρίζω. Ορίστε, έχω άλλο ένα, ποιος θέλει. Πάρ' το βασικά. Θα το φορέσετε κάπου, δύο κουτιά θα τα Πάω να βάλετε το πάρω και εγώ. κάπου. Α, ωραία. Ευχαριστούμε, καλή συνέχεια. Να έχετε καλό Καλή βράδυ. συνέχεια. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Πουτί μου βερτεβόξα γίνεται. Θα βάλουμε και τα δύο κουτιά. Παναγία μου, ρε κότσο, Παναγία μου, ρίμπο. Ρε, έχει αστυνομία μπουξο ρε. Εγώ το δούμε και τούσαν εν το βίλα. Ωραία, φίλο, φίλο. Θα ήθελα να το μιλήσουμε. Κυρία Αστυνομέα. Κυρία Αστυνομέα, ακούτε εσείς. Κυρία Αστυνομέα. Κυρία Αστυνομέα. Μήπως Κύριε έχετε αστυνομέ. πουτί. Μήπως έχετε πουτί. Οκ, γάμω το πουτί μου. Ωραία. Μου λες και την επόμενη ημέρα να μου το λαλεί. Ναι. Κότσο, δεν μπορώ ρε κουμπά. Δάρε άμα δέκα ρε άμα. Κότσο, άρεσε μου πολλά τούτη η γυναίκα. Τι λες, τι έχουμε. Ρε, λαό της, θέλω Κλειδωμένο, κουτί, ρε. διά μου κουτί ρε. Διά μου κουτί. Αφού είπα, εγώ είπα, δηλαδή κουτί θέλει, κουτί θέλει, δηλαδή. Και εγώ λαλώ της, κυρία, έχετε κουτί. Και λαλεί μου, ναι, έχουμε και διά μου κουτί. Ρε κατέβα το ξεκλείδος του. Όχι, κατία και ένα πάντζαμε και ένα ευκάλον κομμέ. Ωραία πάμε. Πάει να πεις ότι άρεσες της. Αφήστε με μια πρόταση να σου πω.
Έχει τον κόκκι. Καλησπέρα, Όλα μας την βάλε κλέψουν. παλιά. πάλι. Όλα μας την Θέλω να κλέψουν. πω ότι είχε πολύ ωραίο χάμποκ και μου άρεσε πάρα πολύ. Σ' άρεσε, χαίρομαι. Απλά χαίρομαι. 10 στα 10. δεν είχε πατάτες να συνοδεύει αυτό, εμένα αυτό απογοητεύτηκα. Αυτό είναι έξτρα. Σας, κύριε κύριε, μου, σας άρεσε θα το το bucket? υιοθετήσουμε και Ναι, την επόμενη έχω να πω ότι ήταν πολύ ωραίο, του λείπει μία ούτε κισός. Πώς? Α, θέλατε σως έτσι. Ναι, Από την ναι, Τρίτη ναι. θα έρθουν οι νέες παραγγελίες. Ναι ρε φίλε, να του βάζετε και λίγο κουτί μέσα να κάνει κάτι. Πώς την είπαμε αυτή τη σως? Τι σως θέλετε να το Σούζι. σημειώσω? Αυτή η σως είναι καινούργια, έχει βγει τώρα στη Γερμανία. Δεν ξέρω αν μην κυκλοφορήσει εδώ στην Ξέρω πόλη ποια είναι αυτή του. η σως. Ξέρω. Πώς λέγεται, Γνωρίζω. άμα μπορεί σε μένα wie heißt diese Soße, dann kann ich zu dir dann sagen. Είναι πολύ ωραία σως αυτή. Ja, sag ich Röpke, dir, wie mir heißt ist gar nicht diese so stuff, bre. Soße, dann ich sag ich zu dir. Εγώ εδώ Πε μου ρε, φεύγω με μας φέρουν staff. Όχι. γιατί εκεί πέρα ρε. Το Ναι, ρε, έπιαμε μας ρε Κυπρέα. κοτσό. Σου φταίει. Αφού γι' αυτό δεν ακολουθάω πρέπει. Επεκοσώμε, παρακετέχεια μου. Έκλεισα αριστερά τώρα. Α, ωραία, πάρκει τέτοιος ο μαλάκας. Πάρε το βάλεις μέσα. Τι κάνετε ρε. Άμα ξανατρακάρεις. Τι κάνετε ρε, γιατί τρακάρετε. Άμα Sorry, ξανατρακάρεις, sorry. φίλε, είσαι νεκρός. Καλά Εντάξει. φίλε, εγώ σου απειλήσα. Έλα, έφυγες. Πάρε και τα δύο τσιράγια σου που είσαι μέσα. Τους κακάσχημους. Μια πλάκα έκανα, πλάκα έκανα. Είναι πλάκα πέντε έκανα, κακά. πλάκα Για έκανα, κάτω, πλάκα κάτω, έκανα, πλάκα έκανα. Κάτω, κάτω. Τώρα, τώρα, Πλάκα τώρα. έκανα, πλάκα Σιλά τα έκανα. χέρια. Έχει εγώ πλάκα. Έλα. Απειλήσει, Έλα, έλα. απειλήσει γκαράζ. Α. Απειλήσει γκαράζ, σήκωσε χέρια. Ποιο καράζ. Έλα, έλα. Σήκωσε. Άστο να φύγεις τα αρχίδια μας. Σήκωσε χέρια. Σήκωσε χέρια. Παράτηση. Ωραία, έτσι μπράβο. Ας σου πω γάμο που Μπράβο. να Με παράτησε το αρχίδι, Ναι, τώρα που θα πάει να πάρει την έχει γαμίσει. Αρχίδι. Έχουμε το δικό του, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Σιγά, άμα βαρέσει, ξεδίγει. Έπιατε τα ούλα. Τι παίζει ρε. Report. Report. Μα δεν με σκότωσε ο πούστης. Εντάξει, χωρίς του και θα μάθει πως θέλει. Report fail. Γίνεται να σημαδεύκουμε τον δικό του για μας Ναι ρε, παίζει. fail. Fail τούτο. Έκανα εγώ, Να κάνω. Report fail. Τι να γράψω, report fail, λάς. Σκοτώνει το δικό του φτάνος. Κότσο, σκοτέσαι. Ήταν να λεπούι. Μην κράτας όπλο ρε κότσο. Πώς. Χριστό ρε κότσο. Σκότωσα τον μπάσταρτο γάμο την μάνα Έτσι. του. Μπράβο το κότσο μου, ρε, είσαι ασού. Να έρθει κανένας τώρα.